welcome the international audience, those that are watching via internet. May the Lord touch you and bless you as you're coming into joining with us to praise the Lord God Almighty. Και σε αυτό το σημείο καλωσορίζουμε όλους όσους μας παρακολουθούν από το διαδίκτυο. Ο Κύριος να σας ευλογεί καθώς ενώνεστε μαζί μας να λατρεύσουμε τον Κύριο. Amen. And we would like you to ask you to connect with us in social media. Και θέλουμε να σας παρακαλέσουμε να συνδεθείτε μαζί μας στα κοινωνικά μέσα δικτύωσης. And also with our website acojc.com. Και επίσης με την ιστοσελίδα μας acojc.com. You can share the good news to others by clicking share so that many others will hear the truth of the gospel. Μπορείτε να μοιραστείτε τα καλά νέα μοιραζόμενοι το κήρυγμα online. Amen. And we are reading from Genesis 19:22 together. Και θα διαβάσουμε από τη Γένεση 19:22 μαζί. The Lord says to Lot, haste thee, escape thither, for I cannot do anything till thou become thither. Therefore the name of the city was called Zoar. Μιλά ο Κύριος προς τον Λότ και του λέει, τάχινον διασώθητη εκεί, διότι δεν θέλω δυνηθεί να κάμω ουδέν, εωσού φθάσεις εκεί. Δια τούτο εκάλεσε το όνομα της πόλεως Σιγόρ. Amen. You may be seated. Μπορείτε να καθίσετε. So God is giving us something here that shows his character. Άρα ο Κύριος μας δείχνει εδώ κάτι που φανερώνει το χαρακτήρα του. I call this an hermeneutical law. Και το ονομάζω αυτό ερμηνευτικό κανόνα. Even though this might not be taught in schools. Παρόλο που αυτό δεν διδάσκεται στα σχολεία. But this is very true. Αλλά αυτό είναι αλήθεια. You can never understand the word of God without knowing the character of God. Δεν μπορείς να το καταλάβεις αυτό χωρίς να γνωρίζεις το χαρακτήρα του Θεού. Amen. So we believe in the pre-tribulation rupture as the word of God teaches. Έτσι πιστεύουμε στην αρπαγή πριν από τη μεγάλη θλίψη όπως διδάσκει ο λόγος του Θεού. And we believe what the word of God says in 2 Thessalonians 2. Και πιστεύουμε αυτό που λέει ο λόγος του Θεού στη Β' Θεσσαλονικής 2. That in the last days there will be a great falling away. Ότι τις τελευταίες μέρες θα υπάρξει μεγάλη αποστασία. Now I've heard something that people of like spirit, like-minded people preach and teach. Έχω ακούσει κάτι που διδάσκουν άτομα που σκέφτονται περίπου το ίδιο, που πιστεύουν περίπου το ίδιο. But unfortunately, they translate wrong the Greek word apostasia. Αλλά δυστυχώς μεταφράζουν τη λέξη αποστασία με πολύ λαθασμένο τρόπο. Indeed, apostasia means to be far from, take a stand far away from. Πραγματικά η λέξη αποστασία σημαίνει στέκω μακριά, στέκω με σε απόσταση. Standing away from. Στέκω με μακριά από κάτι. Distancing yourself all the more. Αφήνω απόσταση, όλο και μεγαλύτερη απόσταση. And because they don't take the preserved word of God, the King James Bible. Και επειδή δεν χρησιμοποιούν το διατηρημένο λόγο του Θεού, το King James. Which says great falling away. Που λέει ξεκάθαρα μεγάλη αποστασία, ότι θα φύγουν πολλοί. So they say this refers to the rupture. Το μεταφράζουν σαν να λέει ότι είναι η αρπαγή. But even though in rupture we'll be far away from this world, παρόλο που στην αρπαγή ναι, θα φύγουμε μακριά από αυτόν τον κόσμο. This is not what it means. Αλλά αυτό δεν εννοεί, δεν είναι αυτό που εννοεί εδώ σε αυτό το σημείο. Of course, there it means exactly as the preserved word of God says, a great falling away. Αλλά σημαίνει ακριβώς μεγάλη αποστασία από την πίστη. So the good news is that the Lord is taking us away from the future wrath to come. Άρα τα καλά νέα είναι ότι ο Κύριος μας απομακρύνει από την οργή που θα έρθει.
We've seen this in 1 Thessalonians 1:10. Το έχουμε δει αυτό στην 1η Θεσσαλονική 1:10. We've seen this in 2 Thessalonians 1st chapter. Το έχουμε δει στη Δευτέρα Θεσσαλονική στο πρώτο κεφάλαιο. We've seen this many times throughout the Bible. Το έχουμε δει σε πολλά μέρη της Βίβλου. And we believe the Lord for what he says. Και πιστεύουμε τον Κύριο σε ό,τι λέει. Can you imagine if we were to be in this world during the 7 years of great tribulation? Φαντάζεστε αν χρειαζόταν να παραμείνουμε σε αυτή τη γη αυτά τα 7 χρόνια της μεγάλης θλίψης. What kind of a great hope would we have? Πόσο μεγάλη ελπίδα θα είχαμε. But Jesus in us is called the hope of glory. Αλλά ο Ιησούς μέσα μας ονομάζεται ο Κύριος της δόξας. And because he's the hope of glory, he shall deliver us from the wrath to come. Η ελπίδα της δόξας και σαν ελπίδα της δόξας θα μας διαφυλάξει από την οργή που έρχεται. And the wrath to come is the great tribulation. Και η οργή που πρόκειται να έρθει είναι η μεγάλη θλίψη. So the Lord is saying this in 1 Thessalonians 4:18. Άρα στην 1η Θεσσαλονικής 4:18 ο λόγος του Θεού λέει. It says that comfort ye one another with these words. Παρηγορείτε ο ένας τον άλλο με αυτά τα λόγια. Which words? That we will go through the great tribulation. Ποια λόγια? Ότι θα περάσουμε μέσα από τη μεγάλη θλίψη. It wouldn't be any hope or any comfort at all. Αυτό δεν θα ήταν παρηγοριά καθόλου, δεν θα ήταν παρηγορητικά λόγια. And it wouldn't show the heart of God and the character of God. Και δεν θα έδειχναν ούτε το χαρακτήρα ούτε την καρδιά του Θεού. Now I would like to encourage those that are on fire for God, there is hope in Jesus Christ. Θέλω να ενθαρρύνω αυτούς που είναι φωτιά για τον Κύριο ότι υπάρχει ελπίδα εν Χριστώ Ιησού. For those that take it seriously and have a vibrant, alive, born-again relationship with the Lord Jesus. Αυτοί που πραγματικά το παίρνουν σοβαρά και έχουν μια ζωντανή σχέση με τον Κύριο Ιησού. I have Ιησού. A very good piece of news for you. Έχω πολύ καλά νέα να σας μεταδώσω. Our great hope is called the great hope because he's our rescuer. Η μεγάλη μας ελπίδα, ο Κύριος της ελπίδας, ονομάζεται έτσι γιατί είναι αυτός που θα μας ελευθερώσει. The very word salvation in Greek is an all-inclusive word. Η λέξη σωτηρία στα ελληνικά είναι μια λέξη όλος περιεκτική. That means exactly to heal also. Που σημαίνει επίσης να θεραπεύσει. To deliver also. Να ελευθερώσει. And we know that salvation and healing has been provided in the shed blood of Jesus Christ at the cross. Και ξέρουμε ότι τόσο η θεραπεία όσο και η ελευθερία την έχει προμηθεύσει ο Κύριος με το αίμα του που έχησε στο Σταυρό. But at the same time, while I would like to encourage you, my precious brothers and sisters who love the Lord with all of your heart. Ταυτόχρονα όμως θέλω να ενθαρρύνω εσάς αδέρφια μου που αγαπάτε τον Κύριο με όλη σας την καρδιά. I would like to discourage people from falling away from the truth and from the fire of God. Θέλω να αποθαρρύνω αυτούς που απομακρύνονται από τη φωτιά του Κυρίου και φεύγουν μακριά. Because there is a grave danger in not taking the things of God seriously. Γιατί υπάρχει μεγάλος κίνδυνος εάν δεν παίρνουμε τα πράγματα του Θεού στα σοβαρά. Revelation 3:15. Αποκάλυψης 3:15. I wish you were either hot or cold. Ήθελα να ήσουν ή ζεστός ή κρύος. What's our choice? Our choice? What's our choice? Επιλογή. Ποια είναι η δική μας επιλογή? Two things, either hot or cold. Δύο πράγματα, είτε να είμαστε ζεστοί για τον Κύριο, είτε να είμαστε κρύοι. Being lukewarm is not a choice. Το να είμαστε χλιαροί δεν είναι επιλογή. You're trying to play between hot and cold. Αλλά προσπαθεί κάποιος να παίξει μεταξύ ζεστού και κρύου. And being lukewarm is worse than being cold. Και το να είναι κάποιος χλιαρός είναι πολύ χειρότερα από το να είναι κρύος. But I would like to encourage you, live that kind of lukewarm life and walk right into the fire of God. Θέλω όμως να σε ενθαρρύνω, άσε τη χλιαρή ζωή κατά πέρα και
γίνε φωτιά για τον Κύριο. Do not endanger, jeopardize your spiritual salvation, physical salvation. Μη διακινδυνεύεις τη σωτηρία σου. Spirit, soul and body. Πνεύμα, σώμα και ψυχή. That the Lord says He will preserve for that day of His coming. Που ο Κύριος λέει θα διαφυλάξει για εκείνη τη μέρα του ερχομού του. 1 Thessalonians 5:24. 1 Θεσσαλονικείς 5:24. Faithful is he who calleth, who also will do it. Πιστός είναι αυτός που μας κάλεσε ώστις και θέλει εκτελέσει. We give him the yes and he gives us the power to live a life in fire, on fire for God. Του δίνουμε το θέλω μας και μας δίνει τη δύναμη να ζήσουμε μια ζωή φωτιά για εκείνον. No, now, by saying this, I do not throw my pearls to the pigs λέγοντας, and the dogs, as the Bible says. Λέγοντας αυτό, δεν ρίχνω τα μαργαριτάρια μου στους σκύνες. Δεν είμαι διατεθειμένος να το κάνω αυτό. Amen. So, if you are living for Christ, αν ζεις για τον Κύριο, you mean what you say and you say what you mean, και εννοείς αυτά που λες, you do not neglect the very necessary things of Bible study, personal life of prayer. Και δεν αμελείς τα βασικά πράγματα της πίστης, την προσευχή, τη μελέτη του Λόγου του Then Θεού. This good news is for you. Τότε αυτά τα καλά νέα είναι για σένα. The reason I give this, this precaution and this warning always, ο λόγος που δίνω αυτές τις προειδοποιήσεις πάντοτε, is because I don't want anyone to be found down in the great tribulation and then curse those who encourage them to live that kind of life. Είναι γιατί δεν θέλω κανένας να βρεθεί κάτω στη μεγάλη θλίψη και μετά να καταργέται αυτούς που έφταιγαν γι' αυτό. But for those who believe, who are standing well, αλλά μιλάμε για αυτούς που πραγματικά πιστεύουν. It's the character of God to take His children away before He pours His wrath. Είναι ο χαρακτήρας του Θεού να πάρει τα παιδιά του μακριά πριν εκεί την οργή του. And not only is it His character, όχι μόνο είναι ο χαρακτήρας του, it's His word. Αλλά το λέει και ο λόγος του, είναι ο λόγος I may του. Suffer as a criminal, Paul says in Timothy. Ο Παύλος λέει μπορεί να υποφέρω σαν εγκληματίας. But the word of God is not bound. Αλλά ο λόγος του Θεού δεν δεσμεύεται. God's word is not bound. Ο λόγος του Θεού δεν δεσμεύεται. But God is bound to His word. Αλλά ο Θεός είναι δεσμευμένος με το λόγο. He will never do anything apart from His word. Δεν πρόκειται να κάνει τίποτα πέραν από το λόγο του. In the same way, He will not do anything apart from His character. Write these two things down. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο που δεν πρόκειται να κάνει τίποτα που είναι ενάντια στο χαρακτήρα του. God is bound to His word to do His word and perform and fulfill His word. Ο Θεός είναι δεσμευμένος με τον λόγο του να κάνει αυτό που ο λόγος του λέει. Amen. And His word says and explains His character. Και ο λόγος του εξηγεί το χαρακτήρα του. Right here in 19:22 Genesis, it says, "Hasty, escape thither." Εδώ στη Γένεση 19, στο εδάφιο 22, λέει «Τάχυνον διασώθητη εκεί». The Lord Jesus in Luke 21, στο κατά Λουκάν 22, ο Κύριος Ιησούς, «Says to us, pray that you may escape all these things, not some of these things, all of these things». Λέει «Προσεύχεστε για να διαφύγετε, να εκφύγετε από όλα αυτά τα κακά». Can you imagine the Lord promising that and leaving us behind in the great tribulation to go through the 21 acts of vengeance of God's wrath against us? Μπορείτε να σκεφτείτε ο Κύριος Ιησούς που τα λέει όλα αυτά να μας αφήσει πίσω και να περάσουμε μέσα από τη μεγάλη θλίψη με τα 21 σημεία της οργής του and he says, και της εκδίκησης του. Pray that you may escape all these things, not λέει, some of these things. Προσεύχεστε για να διεκφύγετε όλα αυτά, όχι μερικά από αυτά. Here it says to Lot, escape thither. Εδώ λέει προς τον Λότ,
τάχυνον διασώθητι εκεί. Now see the word of God and the character of God in the next part of the sentence. Σε αυτό το μέρος, στην επόμενο μέρος της πρότασης βλέπουμε το χαρακτήρα του Θεού. For I cannot do anything. Διότι δεν θέλω δυνηθεί να κάνω ουδέν. Up to there. God the Almighty. Ο παντοδύναμος Θεός. Now, rightly divide the word of God, okay? Ορθοδομήστε το λόγο του Θεού τώρα. We are the ones who say, with God, nothing is impossible. Εμείς είμαστε που φωνάζουμε και λέμε, διακηρύττουμε ότι με τον Θεό τίποτα δεν είναι αδύνατο. Amen. This is the God of the impossible. Αυτός είναι ο Θεός που κάνει τα αδύνατα δυνατά. And then you get all these foolish questions from people with foolish motives. Και μετά έχεις μερικές ανόητες ερωτήσεις από ανώριμους ανθρώπους. And those who want to mock God. Αυτοί που θέλουν να κοροϊδέψουν το Θεό. With wrong motives. Με τα λαθασμένα and κίνητρα. They ask if God can do something very so heavy he cannot lift it up. For example, παραδείγματος χάρη μια ερώτηση, ο Θεός μπορεί να φτιάξει κάτι τόσο μεγάλο που να μην μπορεί ο ίδιος να το σηκώσει. And your mind is puzzled by that. Και τι ερωτάσαι, σκέφτεσαι. But what's the simple question? Answer to this question. Ποια είναι η απλή απάντηση σε αυτό το ερώτημα. The simple answer to this foolish question, and I say foolish question just because of foolish motives. Και λέω ότι αυτή είναι μια ανόητη ερώτηση γιατί είναι ανόητα τα κίνητρα πίσω από αυτό. The simple answer is God will never ever ever do again anything against his character. Η απλή απάντηση είναι ότι ο Θεός ποτέ μα ποτέ δεν πρόκειται να κάνει κάτι που είναι ενάντια στο χαρακτήρα του. And something that the Lord Jesus revealed to us about the character of God. Και κάτι που ο Ιησούς Χριστός μας αποκάλυψε όσον αφορά το χαρακτήρα του Θεού. Is not doing doing anything for fulfilling, satisfying the curiosity of the Pharisees. Είναι ότι ο Θεός ποτέ μα ποτέ δεν έκανε ότι ο Κύριος Ιησούς, ο Κύριος Ιησούς δεν έκανε ποτέ μα ποτέ τίποτα που να ικανοποιήσει. Να ικανοποιήσει την περιέργεια των Φαρισαίων. Every time the Pharisees asked him to do something, he never did anything. Οποιαδήποτε φορά οι Φαρισαίοι τους ζήτησαν να κάνει κάτι, δεν το έκανε. Anytime a broken in heart person asked him to do something, he did everything. Αλλά κάθε φορά που μια ταπεινωμένη καρδιά του ζητούσε να κάνει κάτι, πάντοτε το έκανε. So here we see the character of God. He says, I cannot do anything. Και έτσι εδώ βλέπουμε το χαρακτήρα του Θεού ότι δεν μπορώ να κάνω τίποτα. This is the same God, the God that without him nothing is that with him nothing is impossible. Αυτός είναι ο Θεός που κάνει τα δύνατα δυνατά. He can do all things. Μπορεί να κάνει τα πάντα. And then we say we can do all things through Christ. Και εμείς λέμε τα πάντα δύναμε εν Χριστώ Ιησού. So this is the same way you answer to those who come to you and say, well, can you do this to satisfy their curiosity? Άρα με αυτόν τον τρόπο να απαντάς σε κάποιον που έρχεται σε σένα με τις ανόητες ερωτήσεις για να ικανοποιήσει την περιέργεια του. I can only do all things through Christ to give God the glory and satisfy God, not the curiosity of man. Μπορώ να κάνω τα πάντα εν Χριστώ Ιησού μόνο για να ικανοποιήσω όχι την περιέργεια αυτών που το ζητούν. Amen. So God, the same God who says, I can do all things, άρα ο ίδιος Θεός που μπορεί να κάνει τα πάντα, says, I cannot do anything, underline that. Λέει εδώ και υπογραμμίστε αυτό το σημείο. Δεν θέλω δυνηθεί να κάνω ουδέν. God Almighty says, I cannot do anything. Ο παντοδύναμος Θεός λέει, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. So, which is right, which is wrong? Άρα, ποιο είναι το σωστό και ποιο είναι λάθος? In both cases, is the word of God. Και στις δύο περιπτώσεις είναι ο λόγος του Θεού. Both are right. Και τα δύο είναι σωστά. That's why you have to rightly divide the word of God. Γι' αυτό και πρέπει να ορθοτομούμε τον λόγο του Θεού. Because in this way you always
find the truth. Γιατί με αυτό τον τρόπο μόνο μπορούμε να βρούμε την αλήθεια. And you take it within context always. Και το παίρνουμε πάντα μέσα στο περιεχόμενο. So what's the context here? Άρα ποιο είναι το περιεχόμενο εδώ? God says I cannot do anything against my character. Ο Θεός λέει δεν μπορώ να κάνω τίποτα που είναι ενάντια στο χαρακτήρα μου. I cannot do anything till thou be Feather. Δεν μπορώ να κάνω οτιδήποτε μέχρι που εσύ φτάσεις εκεί. Now, has the character of God changed? Μήπως έχει αλλάξει ο χαρακτήρας του Θεού σήμερα? Can God do something, meaning pour His wrath upon us? Σήμερα μπορεί ο Θεός να εκαίει την οργή του επάνω μας? Without us being feather, χωρίς να έχουμε εμείς φτάσει. Στην άλλη πλευρά, μακριά, of us getting out of the danger zone. Χωρίς να έχουμε φύγει από την επικίνδυνη ζώνη. No, God always secures His own children, His own people, His own citizens. Όχι, αλλά ο Θεός πάντα επιβεβαιώνει, σιγουρεύεται ότι τα παιδιά του είναι ασφαλισμένα, οι δικοί του πολίτες. And then He bombards the place with His wrath. Και μετά θα βομβαρδίσει το μέρος εκείνο με την οργή του. It's about, listen, what you believe, it's about the picture you give about God to those around you. Αυτό που πιστεύεις είναι αυτό που δίνεις σαν εικόνα του Θεού σε αυτούς γύρω σου, σε όλους γύρω σου. If we say that any government, εάν λέμε ότι οποιαδήποτε κυβέρνηση, and especially the superpowers of this world, και ιδιαίτερα οι μεγάλες δυνάμεις αυτού του κόσμου, if they always close their embassies, rescue, bring to safety their own citizens and ambassadors, εάν πάντα κλείνουν τις δικές τους πρεσβείες και απομακρύνουν τον πρέσβη τους από μια χώρα, who says God will not secure His, not only His staff, His ambassadors first and take them to place of safety and then bombard the place with His wrath? Τότε ποιος μπορεί να πει ότι ο ίδιος ο Θεός δεν θα σηκώσει τους πρέσβεις του από αυτή τη γη και μετά να εκαίει την οργή του? Are the governments of this world better than our God? Μήπως είναι οι κυβερνήσεις αυτού του κόσμου καλύτερες από το Θεό μας? Are they good and our God is not good? Οι κυβερνήσεις είναι καλές και ο Θεός μας όχι. No, our God is good and therefore His mercy endures forever. Όχι, ο Θεός μας είναι καλός και γι' αυτό το έλεος του μένει για πάντα. So having saying this is for us to get ready for our departure and prepare ourselves for that great event. Άρα λέγοντας αυτό το λέμε για να ετοιμαστούμε, να είμαστε έτοιμοι για αυτό το μεγάλο γεγονός της εξόδου μας. God says, haste, be ready, rush. Ο Κύριος λέει, τάχυνον, ετοιμάσου. God is saying, do not take it slowly, rush λέει, to us. Τάχυνον να το κάνεις, ετοιμάσου, προετοιμάσου. Escape thither. Για να ξεφύγεις, να διαφύγεις But εκεί. This time our escape is an effortless escape. Όμως αυτή τη φορά η διαφυγή μας θα είναι χωρίς κόπο από μέρους μας. I told you about feeling the presence of God so strong sometimes many years ago. Σας έχω πει για μια εμπειρία που ένιωθα την παρουσία του Θεού τόσο δυνατή κάποια φορά. My hands by themselves, of course by the power of God, but without any effort were lifted up high. Και χωρίς να κάνω καμιά προσπάθεια, φυσικά ήταν από τον Κύριο, ανέβαιναν τα χέρια μου ψηλά και πιο ψηλά. And when my hands reached top level, and then I said, and then what? What is going to happen now? I feel like I was going to explode. Και όταν τα χέρια μου ανέβηκαν πολύ ψηλά, σκεφτόμουν με το μυαλό μου, και τώρα τι θα γίνει? Νόμιζα ότι θα εκραγώ. Then the next thing I felt, and we don't go by feelings, but by the word of God, but I want to make a point here. Θέλω να
Τονίσω ένα σημείο συγκεκριμένο εδώ. Δεν πάμε με το τι αισθανόμαστε, αλλά με τον λόγο του Θεού. Then, without any effort, I stood on the on the tip of my toes. Μετά σηκώθηκα στα πόδια μου. I don't believe any ballerina would be able to do what I did. I was standing on my toes like this. Δεν πιστεύω καμιά μπαλαρίνα να μπορεί να κάνει αυτό που έκανα εγώ. I said, then what is going to happen now? Και σκεφτόμουν, Κύριε, τι θα γίνει τώρα. And I was so sure that it was a parallel of the rapture. Και είχα ακριβώς την εντύπωση ότι αυτό ήταν κάτι παράλληλο της αρπαγής. Then, as I was physically not was able to go any more up. Και καθώς δεν μπορούσα να πάω πιο πάνω, I just felt something from my waist up. Ένιωσα κάτι από το στομάχι μου να πηγαίνει. And I knew that was my spirit, my soul. Και ήξερα ότι ήταν η ψυχή μου, το πνεύμα μου. Have you seen the scanners on the computer? When you scan your computer, it goes up and down, up, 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 like that. I felt like my soul coming up like from... coming up all the way. Ένιωθα ότι η ψυχή μου ανέβαινε προς τα πάνω. And I began to be so excited, that was the end of it. Και άρχισα να είμαι τόσο ενθουσιασμένος, αλλά δυστυχώς η εμπειρία τελείωσε εκεί. The experience finished, but my hope never died. Η εμπειρία σταμάτησε, αλλά η ελπίδα μου ποτέ δεν πέθανε. Because Christ in me is the hope of glory. Γιατί ο Κύριος Ιησούς μέσα μου είναι η ελπίδα της δόξας. So the point I was trying to say. Άρα το σημείο που ήθελα να τονίσω. No matter how much you jump up to get to provoke the rapture to happen. Είναι ότι δεν έχει σημασία πόσο ψηλά θα πηδήξεις για να προκαλέσεις εσύ την αρπαγή. We are not saved by works, neither our rupture will be by our works. Ούτε σωζόμαστε με τα έργα, αλλά ούτε και η αρπαγή μας θα γίνει με κάτι που εμείς κάνουμε God με ένα told έργο. God Lot, hither, haste thee, escape thither. Ο Θεός είπε στον Λότ, τάχυνον διασώθητη εκεί. Run, τρέξε, κάνε κάτι. Put your biggest effort, run. Βάλε τη μεγαλύτερη σου προσπάθεια και But τρέξε. The Lord Jesus said, just said, pray. Αλλά ο Κύριος Ιησούς λέει σε μας, προσεύχεστε. That you might escape. Για να διαφύγετε. But he the rest is upon him, is all to him. Και όλα τα άλλα θα τα αναλάβει ο Κύριος. Now we see that Lot had to run. Είδαμε ότι, βλέπουμε ότι ο Λότ έπρεπε να τρέξει. We have to pray. Εμείς πρέπει να προσευχόμαστε. Amen. That's the only thing we can do. Αυτό είναι το μόνο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε. And then God will do all the rest. Και μετά ο Κύριος θα αναλάβει όλα τα υπόλοιπα. And then God says in verse 22. Και στο εδάφιο 22 λέει ο Κύριος. For I cannot do anything till thou become thither. Και πάλι το διαβάζουμε, διότι δεν θέλω δυνηθεί να καμώ ουδέν εωσού φθάσεις εκεί. Therefore the name of the city was called Zoar. Δια τούτο εκάλεσε το όνομα της πόλεως Σιγόρ. Or in Hebrew Tzohar, which means, το όνομα by the way, της πόλης σημαίνει small and insignificant. Μικρή και χωρίς μεγάλη ασήμαντ. So the place where Lot escaped was called Zoar, insignificant and small. Άρα το μέρος όπου πήγε ο Λότ ονομαζόταν ασήμαντο και μικρό. But the place we are going to be is not neither small nor insignificant. Αλλά το μέρος που εμείς θα φύγουμε, θα πάμε, δεν είναι ούτε μικρό ούτε ασήμαντο. The place that Lot went was temporary. Το μέρος όπου πήγε ο Λότ ήταν κάτι το προσωρινό. The place we are going is the eternal heaven, permanent. Αλλά εκεί που θα πάμε εμείς είναι ο αιώνιος ουρανός. And once we go there, we are always safe. Και όταν θα πάμε εκεί θα είμαστε για πάντα ασφαλισμένοι. I have to close here. Πρέπει να κλείσω εδώ. If you want more, come on Wednesdays or stay for the second if there is
Αν θέλετε περισσότερα, παραμείνετε για το δεύτερο μέρος ή ελάτε πίσω την Τετάρτη. Praise the Lord. Hallelujah. Father, we thank you for this time of being together. Πατέρα, σε ευχαριστούμε για αυτή την ώρα που ήμασταν μαζί. And of this time of enjoying your word and your character. Και αυτή την ώρα που απολαύσαμε το λόγο αλλά και το χαρακτήρα σου. The thing that will happen to us in just a while. Αυτό που θα συμβεί σε μας σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα. In a few moments. Spiritually speaking, πνευματικά μιλώντας σε μερικές στιγμές, what will happen to us is neither small nor insignificant. Αυτό που θα συμβεί σε μας δεν είναι ούτε μικρό ούτε ασήμαντο. The place of safety for Lot was Zoar. Το μέρος που πήγε ο Λότ ονομαζόταν Σιγόρ. The place we are going is called Heaven. Αλλά το μέρος που εμείς θα πάμε ονομάζεται ουρανός. Let us stand together. Ας σταθούμε μαζί. Father, we thank you for your power to save. Πατέρα, σε ευχαριστούμε για τη δύναμη που έχεις να σώζεις. And for those watching us right now that they don't know you. Και για σας που μας παρακολουθείτε αυτή την ώρα και δεν γνωρίζετε τον Κύριο. We pray that they will come to repentance. Προσευχόμαστε ότι όπως έρθετε σε μετάνοια. And they will invite the Lord Jesus Christ in their hearts. Και όπως καλέσετε τον Ιησού Χριστό μέσα στην καρδιά σας. And make the Lord the absolute Lord of their lives. Και να κάνετε τον Κύριο Ιησού τον απόλυτο Κύριο της ζωής. For those who need healing on their bodies. Για αυτούς που χρειάζονται θεραπεία στα σώματα τους. We declare God Almighty to be the healer. Διακηρύττουμε τον Κύριο Ιησού ότι είναι ο θεραπευτής. And as the Lord commanded us to do, we take authority over sickness and disease. Και όπως ο Κύριος μας διέταξε να κάνουμε, παίρνουμε εξουσία επάνω and over all the power of the enemy. Στις ασθένειες, επάνω στις αρρώστιες και σε όλη τη δύναμη and του εχθρού. Nothing shall by any means harm us. Και τίποτα δεν πρόκειται να μας βλάψει. We take authority over sickness and disease and bind it and cast it out in Jesus' name. Παίρνουμε εξουσία σε ασθένειες και αρρώστιες και τις δένουμε εις το όνομα του Ιησού και Χριστού εκβάλλουμε. Και τις εκβάλλουμε. And we declare that by the stripes of Jesus we are healed. Και διακηρύττουμε ότι δια των πληγών του Ιησού Χριστού είμαστε θεραπευμένοι. And we give you, Father God, all the acknowledgement for being our God, our Savior, and our Deliverer. Και σου δίνουμε όλη την αναγνώριση, Κύριε Θεέ μου, ότι είσαι ο θεραπευτής μας, ο ελευθερωτής μας, ο Θεός μας. The one God in Trinity and Trinity in unity, holy, holy, holy is our Lord. Ο ένας Θεός σε τριαδικότητα και τα τρία πρόσωπα σε ενότητα. Άγιος, Άγιος, Άγιος είναι ο Κύριος μας.